Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε στο κατάστημα Tire Pro επί της Κωνσταντίνου Καραμαλή 145 στη Θεσσαλονίκη και σήμερα θα μιλήσουμε για τα λάστιχα σκούτερ τα οποία απευθύνονται και σε μικρά σκούτερ αλλά και σε μεγάλα. Μείνετε μαζί μας να δείτε όλο το βίντεο, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και αφορά πάρα πολύ κόσμο. Τι πάει να πει λοιπόν σκούτερ bias με απλό σκελετό λοιπόν, συμβατικό σκελετό, και τι θα πει σκούτερ radial. Σε ποιους απευθύνονται τα απλά και σε ποιους απευθύνονται τα radial. Ας ξεκινήσουμε ανάποδα. Τα radial απευθύνονται κυρίως σε αυτούς που έχουν μεγάλου κυβισμού σκούτερ και όχι αναγκαστικά. Μπορεί ας πούμε ένα SH300 να φοράει radial ελαστικό. Ας ξεκινήσουμε με την κατασκευή τους. Η κατασκευή στα συμβατικά είναι μια απλή κατασκευή. Όπως είναι τα παπιά, όπως είναι των παλιών μοτοσυκλετών, όχι τόσο εξελιγμένων. Και τα radial ελαστικά έχουν πλέξη σκελετού όπως μιας μεγάλης μοτοσυκλέτας. Όπως μιας σύγχρονης μοτοσυκλέτας. Η κατασκευαστική διαφορά λοιπόν φαίνεται στο σκελετό. Είναι στο σκελετό. Μπορείτε να δείτε πάρα πολλά βιντεάκια στο YouTube, δεν θα σας εξηγήσω εγώ ποια είναι ακριβώς η πλέξη του σκελετού. Αν θέλει κάποιος μπορεί να μπει στο YouTube, να πατήσει Bias vs Radial και θα δει πάρα πολλά βιντεάκια, πάρα πολύ όμορφα. Κατασκευαστικά λοιπόν η διαφορά τους είναι ο σκελετός. Πού τοποθετούνται όμως τα Radial, γιατί υπάρχουν τα Radial? Θα σας πω επιγραμματικά κάποια μηχανάκια, κάποια σκούτερ, κάποια μέγα σκούτερ, τα οποία στάνταρ πρέπει να φορέσουν Radial ελαστικά. Μιλάμε για το T-Max, εκτός από το πρώτο το Carburetor, το πολύ παλιό. Μιλάμε για το AK, μιλάμε για τον Nexus το 500, μιλάμε για τον Bergman το 6,5, μιλάμε για το C650 το BMW, μιλάμε για το TL το SIM, μιλάμε για το Max SIM το 400. Αυτά πάνω κάτω. Τώρα κάποια πιο νέα, ας πούμε το Honda το XADV ή Honda Forza κτλ. Αυτά εννοείται ότι φοράνε Radial, δεν το συζητάμε αυτό. Τώρα, γιατί φοράνε Radial αυτά τα μηχανάκια? Ξέχασα και κάτι. Το SH300, το Honda, μετά και το 350 βέβαια, μετά του 2012. Πίσω μόνο φοράει Radial, όχι και μπροστά, πίσω. Γιατί όμως αυτά τα σκούτερ φοράνε Radial ελαστικά και χρειάζονται Radial ελαστικά εφόσον το συνιστά ο κατασκευαστής και έτσι τα βγάζει? Αυτό πρέπει να κάνουμε και εμείς στη συνέχεια, να αντικαταστήσουμε τα ελαστικά τους με Radial ελαστικά. Πρώτον θα μιλήσουμε για την τελική τους ταχύτητα. Η τελική ταχύτητα σε κάποια... ξέχασα ακόμη ένα, τώρα το θυμήθηκα. Gilera GP800 και το Aprilia το SRV. Κάποια από αυτά τα σκούτερ έχουν μέγιστη ταχύτητα, τελική ταχύτητα, που υπερβαίνει κάποιες φορές τα 180 χιλιόμετρα την ώρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα συμβατικά ελαστικά τύπου bias, τα οποία βγαίνουν με προδιαγραφές και δείκτη ταχύτητας μέχρι τα 180 χιλιόμετρα την ώρα, δεν τα καλύπτουν. Πολύ απλά. Άρα χρειάζονται ένα λάστιχο το οποίο να έχει προδιαγραφές για υψηλότερες τελικές ταχύτητες, όπως είναι τα σκούτερ Radial. Αυτά εδώ τα σκούτερ Radial έχουν στάνταρ, εκτός από ένα που θα σας το πω ποιο είναι, έχουν στάνταρ δείκτη ταχύτητας για 210 χιλιόμετρα την ώρα, δηλαδή δείκτη ταχύτητας ΙΤΑ. Το μοναδικό που δεν έχει αυτό τον δείκτη είναι το συγκεκριμένο που μπαίνει στο Honda το SH300 και 350, το οποίο έχει δείκτη ταχύτητας για 180 χιλιόμετρα την ώρα. Ελάτε να δούμε λίγο μαζί ποια είναι οπτικά η διαφορά ανάμεσα σε δύο πανομοιότυπα. Δηλαδή, τι σας έχω εδώ μπροστά μας? Σας έχω τον Dunlop το Scoot Smart που βγαίνει σε δύο εκδοχές, βγαίνει και σε bias και σε radial, και μάλιστα σας έχω την ίδια διάσταση, δηλαδή την 120-70-16 και για το bias και για το radial. Ελάτε λίγο μαζί μου. Δείτε εδώ το bias και δείτε και το radial. Οι περισσότεροι από εσάς δεν θα καταλάβουν τίποτα άμα τα δούνε. Άμα τα δούνε δίπλα-δίπλα δεν θα καταλάβουν τίποτα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν πάνε σε κάποιον λαστιχά, σε κάποιο μαγαζί, σε κάποιο συνεργείο και τους τοποθετήσει, παράδειγμα στη συγκεκριμένη περίπτωση, στο GP800, απλό ελαστικό μπροστά, δεν θα καταλάβουν σχεδόν τίποτα. Και τι θα κάνουμε μετά? Θα φύγουμε από το συνεργείο, θα κάνουμε 2.000 χιλιόμετρα ή 1.500, θα πατήσουμε ίσως ένα απότομο μπροστινό φρενάρισμα και θα αποσταθεροποιηθεί το μηχανάκι. Άρα μεγάλη προσοχή, αναγνωρίζουμε τα ελαστικά radial από την διάσταση, από το πλαϊνό του ελαστικού, στο οποίο γράφει ξεκάθαρα 120 κάθετος 70
R16 και όχι παύλα 16 που γράφει στο απλό. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο τοποθετούν οι κατασκευαστές radial ελαστικό στα σκούτερ, στα Mega Scooter, είναι ότι ειδικά από τότε που βγήκε το T-Max το 500, το δεύτερο το Ejection και το Nexus το 500, που ήταν από τα πρώτα που φορέσανε radial ελαστικά, έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ. Ακόμη και αυτά τα δύο που ανέφερα, σκεφτείτε λίγο ή δείτε, ψάξτε το λιγάκι, πώς είναι κατασκευασμένα, ας πούμε, η πίσω ανάρτηση. Ποια είναι η διαφορά στην πίσω ανάρτηση σε σχέση με ένα συμβατικό σκούτερ? Μάλιστα, το Nexus το 500 έβγαζε και έκδοση 300 ή 250, την οποία έκδοση τα πίσω αμορτισέρ ήταν συμβατικά, απλά αμορτισέρ. Δείτε λοιπόν στο Nexus το 500 πού είναι τοποθετημένο το αμορτισέρ και πώς είναι κατασκευασμένο. Δεν έχει καμία απολύτως σχέση. Δείτε τώρα στο T-Max του 2007 και μετά πώς είναι ο σκελετός. Δεν έχει καμία σχέση ο σκελετός με έναν σκελετό συμβατικού σκούτερ. Ο δεύτερος λόγος λοιπόν είναι το στήσιμο αυτών των σκούτερ. Το πόσο καλά είναι πια στημένα αυτά τα σκούτερ. Και τι σημαίνει στήσιμο? Σημαίνει ότι εφόσον έχει ένα καλύτερο σασί, εφόσον έχει μια καλύτερη πίσω ανάρτηση, μια καλύτερη εμπρόστια ανάρτηση, ένα καλύτερο σύστημα πέδησης, απαιτεί και περισσότερα πράγματα από τα ελαστικά. Άρα τι απαιτεί? Ελαστικά radial. Ο τρίτος λόγος είναι ότι αυτά τα ελαστικά έχουν περισσότερες δυνατότητες για στρίψιμο, για μεγαλύτερη τελική ταχύτητα και γενικά είναι πιο σταθερά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μας δίνουν περισσότερη σιγουριά όταν είμαστε υποκλίση, δεν θα μπαλατζάρει δηλαδή το ελαστικό, το μηχανάκι δεν θα μπαλατζάρει εφόσον έχει τέτοιο ελαστικό, και εννοείται πως σε υψηλότερες ταχύτητες, παράδειγμα τύπου 140-150, εκεί πέρα θα είναι πιο σταθερά 100% σε σχέση με ένα συμβατικό σκούτερ που φοράει συμβατικά ελαστικά. Ο τέταρτος λόγος είναι μαρκετινίστικος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εφόσον χρησιμοποιείται σχεδόν ο ίδιος χρόνος, σχεδόν η ίδια ποσότητα υλικών σε ένα εργοστάσιο για να κατασκευαστεί ένα radial ελαστικό και ένα συμβατικό ελαστικό, εννοείται πως τους κατασκευαστές ελαστικών συμφέρει να κατασκευάσουν ένα radial το οποίο θα το πουλήσουν και πιο ακριβά. Ανέφερα προηγουμένως στην αρχή του βίντεο για το Honda SH300 και 350. Από το 2012 λοιπόν ο κατασκευαστής τοποθετεί radial ελαστικό στον πίσω τροχό. Γιατί το κάνει αυτό? Γιατί μακρύνει λίγο το μεταξώνιο για να δώσει περισσότερο χώρο, φαντάζομαι, γι' αυτό φαντάζομαι το έκανε, και άρχισαν τα προβλήματα στο μηχανάκι αυτό. Τι σημαίνει προβλήματα? Κούνημα, να μην είναι σταθερό πια το μηχανάκι σε υψηλότερες ταχύτητες, μιας και είναι και πιο δυνατό από το 2012 και μετά, και ειδικά το 350, και άρχισαν να παραπονιούνται στα τεστ ότι κάτι γίνεται, κάτι πρέπει να κάνουμε. Άρα τι έκανε η Honda? Είπε στην Bridgestone και στη Metzeler, φτιάξτε μου ένα ελαστικό radial 130-70-16. Προσοχή λοιπόν στους χρήστες SH300 και 350, δεν πρέπει να τοποθετήσουν ελαστικό απλής κατασκευής στα μηχανάκια που είναι μετά το 2012. Όποιος το κάνει, ουσιαστικά δεν έχει εγγύηση το ελαστικό, χάνεται η εγγύηση κατά κάποιο τρόπο. Χτύπα ξύλο σε κάποιο πιθανό ατύχημα μακριά από μας, ακόμη και οι ασφαλιστικές έχουν αρχίσει να το ψάχνουν. Γιατί δεν φορούσε, λέει, προδιαγραφές ελαστικού αυτές που έπρεπε. Ένα ερώτημα που λαμβάνουμε πάρα πολύ συχνά στο κατάστημά μας είναι εάν ένα σκούτερ το οποίο φοράει συμβατικά ελαστικά μπορεί να φορέσει radial ελαστικά. Εγώ θα πω ότι το έχω δει, ειδικά σε εμπρόστια ελαστικά, τώρα στο Beverly το 400 που έχει βγει, σε κάποια Beverly 300, σε Sport City ακόμη το έχω δει, της Απρίλια. Εγώ θα πω ότι δεν υπάρχει λόγος. Γιατί μπορείς να βάλεις μόνο μπροστά, διότι πίσω δεν βγαίνει καν η διάσταση. Δεν τοποθετείται καν σε αυτή τη ζάντα που έχουν αυτά τα σκούτερ. Δεν μπορεί να μπει, δεν χωράει. Και δεύτερον, δεν έχουν την κατασκευή ενός T-Max ή ενός, ας πούμε, Nexus 500 ή το βάρος ενός Bergman 6,5 για να πεις ότι θα κάνει δουλειά το radial ελαστικό. Όσο καλός οδηγός και να είσαι, ό,τι και να κάνεις, το συμβατικό ελαστικό είναι υπεραρκετό. Άρα η απάντησή μας σε όλους που ζητάνε αυτό το πράγμα είναι ότι δεν υπάρχει λόγος. Εμείς πραγματικά ίσως θα βγάλουμε και 5 ευρώ παραπάνω. Δεν είναι όμως για τα 5 ευρώ το θέμα ή για τα 10. Το θέμα είναι να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε μπροστά ένα ελαστικό radial και πίσω ένα ελαστικό συμβατικού τύπου. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Δεν θα μας προσφέρει τίποτα παραπάνω. Αυτό θέλω να καταλάβουν όλοι οι θεατές μας, ότι δεν υπάρχει κανένας σοβαρός λόγος. Αν τώρα για τους δικούς σας λόγους
θέλετε να το κάνετε, ok. Ή ας πούμε μπορεί να πέσουμε σε μια περίπτωση, παράδειγμα το Beverly το 400, φοράει διαστάσεις 120-70-16 και 150-70-14. Πάρα πολύ λίγες επιλογές σε αυτό το σετάκι. Άρα τι κάνουν κάποιοι, παίρνουν το Rosso Sport της Pirelli και βάζουν μπροστά το Radial και πίσω το συμβατικό. Εντάξει, ok, δίνουν κάποια χρήματα παραπάνω. Άποψή μας ότι δεν θα τους προσφέρει κάτι παραπάνω το Radial ελαστικό εμπρός, αλλά αν θέλουν, ok. Εκεί δεν θα τους πει κανένας ποτέ ότι ξέρεις γιατί δεν φόρεσες το κανονικό ελαστικό και έβαλες Radial, ή χτύπα ξύλο αυτό που είπα σε ένα ατύχημα προηγουμένως. Δεν θα ψάξει κάποιος πραγματογνώμονος ότι γιατί φόρεσε Radial ελαστικό εμπρός και όχι το συμβατικό. Ίσα ίσα είναι καλύτερο, αλλά δεν θα προσφέρει κάτι παραπάνω στο συγκεκριμένο σκούτερ ή στα σκούτερ τέτοιου τύπου. Ελάτε άλλη μια φορά να τα δούμε από κοντά και να σας πω ακόμη κάτι. Ελάτε λίγο. Απλό, συμβατικό, επίσης συμβατικό απλό. Μιλάμε για ίδια μάρκα, ίδιο μοντέλο. Download Scoot Smart είναι το ίδιο ακριβώς. Απλά αλλάζει ο σκελετός, το εσωτερικό. Και Radial. Σκελετός λοιπόν μεγάλης μοτοσικλέτας. Εδώ επίσης σκελετός μεγάλης μοτοσικλέτας. Θέλω να προσέξετε πάρα πολύ αυτοί που φοράτε διαστάσεις 120-70-14, 120-70-15, 120-70-16, 130-70-16 και 120-70-17 σε πολύ λίγες περιπτώσεις, τύπου XADV και Honda Forza κτλ. Να προσέξετε πάρα πολύ λοιπόν όταν πάτε για αλλαγή ελαστικών. Θα δείτε με τα μάτια σας ότι σας βάλαν Radial ελαστικό. Αλλιώς δεν φεύγετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Θα περιμένω τα σχόλιά σας, θα περιμένω τα ερωτήματά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ, προσοχή στους δρόμους και πάντα κράνος.